Γεια σας λοιπόν. Και εδώ θα παίξουμε το Zombie Catchers. Ένα αρκετά καλό παιχνίδι. Αλλά να χωρίς τη μουσική βλέπετε πίσω σας που ακούτε δεν είναι κάτι απλά την τηλεόραση. Και λοιπόν εδώ είναι όλο το zombie τέτοια. Αυτή είναι η πίστα. Δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Εγώ έχω άλλη μία. Αλλά οκ. Έχω ολοκληρώσει όλα αυτά εδώ που βλέπετε πάνω όλα τα zombies. Και έχει χρόνο ξέρω εγώ αυτό εδώ. Είναι μια αποστολή. Και πάμε να πιάσουμε zombies. Λοιπόν, λίγο δεν περιμένουμε. Να εδώ, αυτός ο τυπάκος, ο πράσινος, έχουμε jackpot, έχουμε τέτοιο που πετάει δίχτες, πετάει δίχτυ. Την έχασα αλλά δεν πειράζει, έχω άλλους 7. Βάζουμε ένα δόλωμα. Τα zombies γενικά φοβούνται, δηλαδή δεν μας τρώνε ξέρω εγώ. Τρομερό. Αυτό εδώ, αυτό είναι το μαγαζί μου, θα σας το δείξω αργότερα. Ναι, όπως βλέπετε τα πουλιά μας σκοτώνουν, δεν σκοτώνουν, μας σταματάνε. Εδώ βγαίνουν ζόμπιες, βγήκαν δύο, αυτό εδώ έτσι παφ, και βρίσκεται τους πιάνεις. Αυτό εδώ είναι και καλά κάθε μερικές φορές, δεν ξέρω πότε, μερικές φορές σου δώνει spin, ξέρω εγώ. Το spin είναι ένας τροχός, το γυναίκες και σου τυχαίνουν πράγματα. Εδώ πάμε, νικήσαμε. Έτσι απλά. Και ωραία. Όταν με κάτσεις κάτω μου περιμένουμε. Ελπίζω να κάνετε like αν σας αρέσει. Λοιπόν, αλλάζουμε, παίρνουμε αυτό είναι αρκετά καλό όπλο, είναι Balls Laser. Και όποιος είναι πολύ κοντά ή πολύ ξέρω εγώ έχει λίγο lag, κολλάει λίγο, αλλά επειδή κάνω βίντεο το κόλλημα εδώ, παφ, πετάμε. Αυτό κοιτάξτε, έπιασε δύο, αυτό με την και τρία και το πουλί, αλλά τώρα αυτό, εδώ άλλο ένα, πετάμε και αυτό γιατί βαριέμαι να κάνω δικόνες και την περάσω. Αυτό εδώ έχω, θα σας το δείξω τώρα. Αυτό δεν είναι τίποτα, αφήστε το, θα σας κάνω γι' αυτό. Λοιπόν, μια χαρά, περιμένουμε. Είναι πολύ καλό. Είναι σε κινητά και στα τέτοια. Εδώ που βλέπετε έχω ολοκληρώσει αυτό, να περνάτε πίστες. Και εγώ είμαι level 46, πρέπει να ολοκληρώσει 3 ή λεπτά για να πιάσει τις zombies. Αυτό είναι το μαγαζάκι μου, εξελίσσεται κάποτε. Και εδώ είναι όλα τα zombies που μπορείτε να τα λιώσετε. Δηλαδή εδώ το βάζουμε και επειδή εγώ βαριέμαι τώρα και το βίντεο θα να κάνω γρήγορα, έχω δουλειές, πατάω σε αυτό εδώ, καλά τέτοια και πάνε όλα μαζί, πολύ πιο γρήγορα. Πάρα πολύ. Και τώρα θα δείτε πολλές εδώ.
τίποτα. Αυτό έχω 10 χιλιάρικα. Πριν είχα 100 εκατομμύρια, αλλά ήθελα για λεφτά να κάνω κάτι. Και πάμε ξανά. Άλλα 4, μάλλον 2 δεν πειράζει, αυτά είναι άλλα. Λοιπόν, βλέπετε, αυτά εδώ τα έχω εξελίξει όλα, εδώ. Πριν ήταν αλλιώτικα, αυτό δεν ήταν, αυτό όχι. Όλα ήταν διαφορετικά, τα έχω εξελίξει όλα. Και λοιπόν, αυτό δεν είναι να κινήσει. Και καλό. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο να κάνετε ένα like, ένα subscribe και εγγραφή να κάνω περισσότερα βιντεάκια. Αντίο σας! Λοιπόν, τώρα θα τελειώσει το βίντεο. Τέλειωσε. Sorry. Βλέπετε που πηγαίνω. Αλλά τώρα κάτι έπαθε και δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, βγαίνω λίγο, ένα άλλο το παιχνίδι, θα σας τα δείχνω σε άλλο βίντεο. Πού είναι? Στο κάνω μωρό. Λοιπόν, επειδή έχω κάνει μια χασμάρα, τι στο κάνω? Ναι, πού το έχει? Αυτός είναι ο σκύλος μου. Έχω 2 σκύλια. Όπως βλέπετε, όπως ακούτε φυσικά. Τι στο κάνω γίνεται?